Το ζήτημα της αντισεισμικής προστασίας αποτελεί θέμα που στη χώρα μας, μια ιδιαίτερα σεισμογενή χώρα, απουσιάζει από την επικαιρότητα μονάχα προσωρινά. Οι καταστροφικοί σεισμοί που σημειώθηκαν στην Τουρκία και στη Συρία στις 6 Φλεβάρι επανέφεραν το ζήτημα όχι μόνο λόγω της ασύλληπτης έκτασης της καταστροφής, αλλά και επειδή ουσιαστικά έγιναν δίπλα μας, αποτελώντας ακόμα ένα κόδωνα του κινδύνου και για μας εδώ στην Ελλάδα. Εμείς βρεθήκαμε εκεί πέρα για 13 μέρες στη σεισμοπληκτή Τουρκία, όπου μόνο εκεί, καθώς η διασταύρωση της Τουρκίας και τη Συρία ακόμα και σήμερα είναι μια πολύ πιο δύσκολη υπόθεση για διάφορους λόγους. Πιο δυνατά. Εκεί πέρα στην Τουρκία οι επιπτώσεις του σεισμού υπολογίζεται ότι έπληξαν περίπου 14 εκατομμύρια ανθρώπους. Η καταμέτρηση των νεκρών σταμάτησε στους 49.589. Ενώ πάνω από 110.000 ήταν οι τραυματίες και δεν έχουμε ακόμα ακριβή κάποιον αριθμό για τους αγνοούμενους. Τις πρώτες μέρες εκτοπίστηκαν προσωρινά πάνω από 4 εκατομμύρια άνθρωποι, ενώ οι άστεγοι που έμειναν από τότε υπολογίζονται από 1,5 εκατομμύρια ως 2,7. Σύμφωνα με την τουρκική κυβέρνηση, στις επιθεωρήσεις που κάναν αυτές τις μέρες 1,25 εκατομμύρια κτίρια, μια διαδικασία που συνεχίζεται και αυτές τις μέρες, μετρήθηκαν 164.000 κτίρια που είτε ισοπεδώθηκαν, είτε υπέστησαν σοβαρότερες ζημιές και πάνω από 61.000 από αυτά πρέπει να καταδαφιστούν το επόμενο διάστημα. Θα μπορούσα να συνεχίσω για πάρα πολύ ώρα να παραθέτω αριθμούς σχετικά με την καταστροφή και στοιχεία, αλλά νομίζω, δηλαδή το βίωσα και εγώ, ότι από ένα σημείο και μετά είναι αδύνατο μόνο με τους αριθμούς να αντιληφθούμε το μέγεθος της καταστροφής. Η εικόνα αυτή που δείχνει εδώ πέρα περίπου τις περιοχές που χτύπησαν οι δύο σεισμοί και οι επόμενοι, εδώ σημειώνονται αυτοί που είναι μόνο οι μετασεισμοί που είναι πάνω από 4 ρίχτερ, και εδώ βάζει κάπως λίγο πιο την έκταση που έφτασε, ας πούμε, από περιοχές που χτυπήθηκαν. Υπάρχουν αναφορές για ζημιές σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις σε μια περιοχή 350.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Έκταση δηλαδή που καλύπτει σχεδόν όλη τη Γερμανία. Κατά τη διάρκεια του διπορικού του ριζοσπάστη στη σεισμόπληκτη Τουρκία βρεθήκαμε σε διάφορες πόλεις και μία από αυτές ήταν η Αντιόχεια στην επαρχία Χατάι, που είναι από τις πιο έντονα χτυπημένες από τους σεισμούς. Η έκταση της καταστροφής εκεί ήταν ασύλληπτη, δηλαδή όσες φωτογραφίες, όσα βίντεο και αν δει κανένας, όσο για να αποτυπωθεί, το τι πραγματικά σημαίνει μια ολόκληρη πόλη ισοπεδωμένη δεν μπορεί να χωρέσει σε αυτά. Δηλαδή, για να κάνουμε μια σύγκριση για εδώ πέρα, μόνο η επαρχία Χατάι εκεί πέρα είναι μια επαρχία που έχει 1,8 εκατομμύρια κατοίκους. Δηλαδή, η Θεσσαλονίκη έχει λίγο παραπάνω από 1,1 ως περιφερειακή ενότητα, ενώ το πολεοδομικό συγκρότημα της Αντιόχειας είναι σχεδόν το μισό της Θεσσαλονίκης σε πληθυσμό. Λοιπόν, το πολεοδομικό της Αντιόχειας βίστηκε κυριολεκτικά από το χάρτη. Ό,τι απέμεινε όρθιο, από τα κτίρια δηλαδή που στέκονταν τέτοιο, πλέον υπολογίζεται ότι το 80% πρέπει τώρα να καταδαφιστούν. Και στα συντρίμια αυτού που κάποτε ήταν η σύγχρονη Αντιόχεια βρήκαν το θάνατο περισσότεροι από 20.000 άνθρωποι, μόνο σε μια πόλη. Μαζί με τα σπίτια φυσικά και πολύ κρίσιμες υποδομές, δύο περιφερειακά νοσοκομεία, η περιφερειακή διεύθυνση της αστυνομίας, επαρχίας και πάρα πολλά άλλα, αγωγή καυσίμων, φυσικού αερίου. Από πολλές πλευρές η καταστροφή ήταν χειρότερη από πόλεμο. Το γειτονικό Χαλέπι, ας πούμε, στη Συρία χρειάστηκε μια πολιορκία 4 ετών για να καταστραφεί, ενώ η Δρέσδη για να ισοπεδωθεί στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο από τους Βρετανούς και τους Αμερικάνους χρειάστηκε 3 μέρες αδιάκοπων βομβαρδισμών. Στην Αντιόχεια, για να φτάσει στο σημείο να γεμίζουν ομαδικοί τάφοι έξω από την πόλη, χρειάστηκαν 80 δευτερόλεπτα. Δεν ήταν όμως μόνο η τρομακτική δύναμη του εγκέλαζου που προκάλεσε τέτοια καταστροφή, τόσους νεκρούς, τόσους άστεγους. Θα μπορούσε να μην είχε γίνει έτσι. Ο τουρκικός λαός θαύτηκε στα συντρίμια της πολιτικής του τουρκικού αστικού κράτους, θυσία για τα κέρδη του κεφαλαίου, των κατασκευαστικών και άλλων επιχειρηματικών ομίλων. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι αυτό του αντισεισμικού κανονισμού που δείχνει τη μεγάλη αντίθεση. Ενώ που λέτε η Τουρκία έχει πιο σύγχρονο αντισεισμικό κανονισμό, έχει αναθεωρηθεί τελευταία φορά το 2019, ωστόσο την ίδια ώρα
σύμφωνα με το τουρκικό Υπουργείο Περιβάλλοντος, το 2019 καταμετρούνταν πάνω από το 50% των κτηρίων στην Τουρκία, δηλαδή περίπου 13 εκατομμύρια κτίρια, που έχουν κατασκευαστεί είτε κατά παράβαση των κανονισμών, είτε ακόμα και πολλά χωρίς εντελώς άδεια. Ωστόσο, αυτό το πρόβλημα λύνεται, αναδιαστήματα, εντός εισαγωγικών λύνεται, από το 1960 και μετά, όπου οι κυβερνήσεις παρέχουν αναδιαστήματα τις λεγόμενες κατασκευαστικές αμνηστίες, όπου εξαιρούνται πλέον νομικά επιπληρωμή όσα κτίρια κατασκευάστηκαν χωρίς τα προτείμενα πιστοποιητικά ασφαλείας, είτε έχουν περισσότερους ορόφους από το αρχικό σχέδιο, είτε δεν διαθέτουν κανάδια, όπως είπα και πριν. Και φέτος, μπροστά στις εκλογές, γιατί και το 2018 μπροστά στις τοπικές εκλογές είχε περάσει αυτός ο νόμος, συζητιόταν στο κοινοβούλιο να επαναφέρουν έναν τέτοιο νόμο για να δώσουν εκ νέου αμνηστίες. Με την τελευταία τέτοια αμνηστία το 2018 έλαβαν άδειες εκατομμύρια κτίρια στην Τουρκία. Στις περιοχές που χτυπήθηκαν φέτος από τον σεισμό είχαν λάβει 294.000 κτίρια τέτοιες αμνηστίες. Και κάπως έτσι είναι πώς προετοιμάζονται τα προδιαγραμμένα εγκλήματα με αυτορκούς το κεφάλαιο και το κράτος στην Τουρκία, όπως συμβαίνει βέβαια και σε κάθε άλλη χώρα. Βέβαια, το έγκλημα αυτό συνεχίστηκε με τους ίδιους αυτερβούς και μετά από τον σεισμό, καθώς ο τουρκικός λαός βρέθηκε αντιμέτωπος με την επιλεκτική ανικανότητα του κρατικού μηχανισμού να προσφέρει ουσιαστική βοήθεια, να προστατεύσει και να ανασυγκροτήσει ό,τι έμεινε όρθιο. Είναι αδύνατο να μάθουμε ποτέ πόσες χιλιάδες ήταν αυτοί που επέζησαν αρχικά στα χαλάσματα, αλλά πέθαναν τις επόμενες μέρες από το κρύο, την ασυτεία ή υπέκυψαν από τα τραύματά τους. Οι σωροί πολλών από αυτών δεν θα βρεθούν ούτε καν στους σωματικούς τάφους, αλλά απομακρύνονται ακόμα και αυτές τις μέρες μαζί με τα μπάζα των κτηρίων. Χάθηκαν πολύτιμες ημέρες μέχρι τα πρώτα σημάδια του κρατικού μηχανισμού να εμφανιστούν σε πολλές πόλεις και περιοχές. Στην Αντιόχεια, για παράδειγμα, που ήταν και από τις, όπως είπα και πριν, και από τις πιο πληγήσεις περιοχές, ο στρατός έκανε την εμφάνισή του την τρίτη μέρα μετά τον σεισμό. Από άλλες περιοχές. Σε πολλά χωριά ειδικά, που πάρα πολλοί κόσμος κατέφυγε από τις πόλεις μετά τους σεισμούς, για εβδομάδες δεν είχε εμφανιστεί κανένας. Το χάος που επικράτησε τις πρώτες μέρες δεν επέτρεψε στο ΣΥΚΑ στην ενέργεια να λειτουργήσουν άμεσα, οργανωμένα και συντονισμένα. Οι διασώστες κλήθηκαν να επιλέξουν ποιος θα ζήσει και ποιος θα πεθάνει στα χαλάσματα, ειδικά μετά την τρίτη-τέταρτη μέρα, που επιχειρήσεις γίνονταν όλο και πιο δύσκολες. Το πρώτο διάστημα, μεταξύ 6 με 9 Φλεβάρι, δηλαδή τις πρώτες 3 ημέρες μετά το σεισμό, έγιναν οι περισσότεροι απεγκλωβισμοί από διασώστες. Απεγκλωβίστηκαν από τα χαλάσματα περίπου 8.000 άνθρωποι. Το Σαββατοκύριακο που βρέθηκα εγώ στην Αντιόχεια, 11 με 12 τις πρώτες μέρες, αυτοί μετριόντουσαν σε λιγότερο από 300. Δηλαδή, καταλαβαίνουμε ότι αυτό που έγινε, η έλλειψη αυτή του, η αδυναμία του αστικού κράτους να οργανώσει, να συντονίσει την προσπάθεια να εξασφαλίσει επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης τις κρίσιμες πρώτες ώρες, κόστισε σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Όπως έλεγα και πριν, εκατομμύρια βρέθηκαν να ζουν στους δρόμους, σε παραπήγματα, σε σκηνές, σε ό,τι μπορούσε ο καθένας να βρει για να μείνει εκεί πέρα. Και μένανε κυρίως ένας αρκετά σοβαρός λόγος για τον οποίο συνέχιζαν να μένουν οι άνθρωποι σε τέτοιες πόλεις που ήταν σε τέτοια κατάσταση, που υπήρχε ακόμα και δυσκολία από φορτηγά φορτωμένα με τρόφιμα να μπουν μέσα στις πόλεις, διότι δεν γνωρίζανε, ειδικά τις πρώτες μέρες, ποιοι δρόμοι ήταν ανοιχτοί, ποιοι όχι. Δεν υπήρχε συντονισμός, δηλαδή ακόμα και η βοήθεια που μαζευόταν, φαγητά, ρούχα κτλ. Να υπάρχει μέρημνα ώστε να εξασφαλιστεί ότι το φορτηγό, ας πούμε, που είναι να φτάσει στην Αντιόχεια, να φτάσει στην πλατεία ή σε κάποιο άλλο μέρος που συγκεντρώνονταν κόσμος. Όλοι αυτοί μείνανε, όπως είπα πριν, χωρίς φαγητό, χωρίς ρουχισμό, χωρίς πρόσβαση σε καθαρό νερό και ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Ο λαός με λίγα λόγια αφέθηκε στη μοίρα του να προσπαθεί να βγάλει νεκρούς και ζωντανούς από τα ερείπια, να επιβιώσει μέσα από την καταστροφή. Και αυτό έγινε εδώ και χρόνια. Πληρώνει στην Τουρκία το λεγόμενο αντισεισμικό φόρο που θεσπίστηκε μετά το σεισμό του 1999, δίθεν για την αντισεισμική θωράκιση και τους μηχανισμούς πολιτικής προστασίας. Ο συγκεκριμένος φόρος,
το κάνουν και στην Τουρκία. Αυτό επιβλήθηκε σε λογαριασμούς, στους λογαριασμούς των επικοινωνιών, του διαδικτύου και της κινητής τηλεφωνίας. Και σύμφωνα με Τούρκους οικονομολόγους, τα κρατικά έσοδα από αυτόν από το 99 μέχρι σήμερα έχουν ξεπεράσει τα 33 δισεκατομμύρια ευρώ σε σημερινές τιμές. Μόνο το 2020 το τουρκικό αστικό κράτος είχε συγκεντρώσει περίπου 600 εκατομμύρια από αυτόν τον φόρο. Υποτίθεται για να, καθώς γνωρίζουν ότι η Τουρκία είναι μια σεισμογενής χώρα, για να ετοιμαστεί η ανταπόκριση σε τέτοιες περιπτώσεις. Παρ' όλα αυτά, είδαμε όλοι το πώς κατέληξε αυτό. Έχω κρατήσει μια συγκεκριμένη μαρτυρία ενός διασώστη, ενός μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος Τουρκίας. Ένα τμήμα αυτής είχαμε γράψει και στο Ριζοσπάστη, το οποίο ήταν κυριολεκτικά συμπυκνωμένη η εικόνα που επικράτησε όπου βρέθηκα. Όσον αφορά τις πρώτες μέρες, όσον αφορά τους απεγκλωβισμούς, είναι του Σεμίκ Σεζέρ από την Κωνσταντινούπολη, ο οποίος γύρισε στο Ισκεντερούν, από όπου και όπου είχε μεγαλώσει, και έφυγε από εκεί στη Σαμάντα, μια πόλη κοντά στο Ισκεντερούν. Εκεί πέρα είχε επισκεφτεί τη Σαμάντα και κλιμάκιο του Πάμε για να παραδώσει βοήθεια. Όπου, όπως έλεγε ο Σεμί, όταν έφτασε εκεί, είδαμε, λέει, ότι δεν υπάρχει καμία οργάνωση. Είχαν σταλεί πολλά είδη ανάγκης και τα φορτηγά έμειναν στον δρόμο, ο οποίος έκλεισε από την κίνηση. Μερικά φορτηγά άφηναν τα πράγματα όπου έβρισκαν, επειδή το κράτος δεν τους είχε δώσει κάποιο προορισμό, ώστε να τα αφήσουν εκεί. Το κράτος αδυνατούσε να τους πει: πάρτε τα πράγματα να τα πάτε εκεί. Υπάρχει ένα πολιτιστικό κέντρο που εκεί είχαν μαζευτεί πράγματα, ως το ταβάνι, στο οποίο είχαν δημιουργηθεί λαβύρινθοι. Τα τρόφιμα είχαν αρχίσει να σαπίζουν και οι εθελοντές από την ΑΦΑΤ, την Διεύθυνση Αντιμετώπισης Καταστροφών της Τουρκίας, δεν ήξεραν τι να κάνουν. Το μόνο που μπορούσαν να κάνουν ήταν να στείλουν σκηνές, όποτε τους το λέγανε, στην αυλή του πολιτιστικού κέντρου. Ενώ όλα τα είδη βρίσκονταν στον χώρο του πολιτιστικού κέντρου, δεν είχαν δυνάμεις να τα μεταφέρουν και να τα διανέμουν στο λαό που τα είχε ανάγκη. Εμείς με έναν φίλο μου πήραμε την πρωτοβουλία μαζί με εθελοντές από την Κωνσταντινούπολη και αρχίσαμε να μοιράζουμε τα πράγματα στο λαό που τα είχε ανάγκη στη Σαμάντα. Εγώ είμαι διασώστης. Αλλά επειδή το κράτος δεν είχε στείλει διασώστη στην περιοχή, δεν μπορούσα να κάνω διάσωση και έτσι βοήθησα στο μοίρασμα των ειδών. Στην περιοχή υπήρχε μόνο μια ομάδα διάσωσης του κράτους που ήξερα να δουλεύει με χειριστή γερανού. Στο Σαμάντα υπάρχουν πολλά γκρεμισμένα κτίρια. Ο κόσμος περίμενε έξω από τα κτίρια. Μέσα στα ερείπια άκουγαν τις φωνές των ανθρώπων τους και δεν μπορούσαν να τους φτάσουν. Πραγματικά βρίσκονταν σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Υπάρχουν παντού εργασίες εθελοντών διασωστών, αλλά οι εθελοντές βάζουν τη ζωή τους σε κίνδυνο γιατί δεν είναι επαγγελματίες, δεν έχουν ξαναδουλέψει ως διασώστες, ούτε έχουν κάποια εμπειρία από τέτοιες καταστροφές ή εμπειρία από πολιτική προστασία. Μην ξέροντας τι πρέπει να κάνουν, βάζουν σε κίνδυνο τη ζωή τους, αλλά και τη ζωή αυτών που βρίσκονται κάτω από τα ερείπια. Δεν υπάρχει οργάνωση ή κάποια οδηγία. Ο λαός προσπαθεί μόνος του να τους βγάλει. Ήταν ένα κοριτσάκι που ο πατέρας του βρισκόταν κάτω από τα ερείπια. Έβλεπαν τον πατέρα του, ο οποίος κατέληξε, και το κοριτσάκι τελικά περίμενε μπροστά από τη σωρό της μητέρας του μέχρι να περάσει μπροστά του ο γερανός που μπαίνει στα ερείπια και ο πατέρας του έμεινε κάτω από τα ερείπια. Εδώ στο Ισκεντερούν η μισή γειτονιά μου έχει καταστραφεί. Εδώ υπάρχει μια παράδοση: όσοι ζουν τα καλοκαίρια στο ισόγειο κάθονται έξω από τις πόρτες σε καρέκλες και καπνίζουν εργυλέ και κουβεντιάζουν, χαιρετάνε τους περαστικούς. Στη γειτονιά μου στα Φάγκεμαλ, τα περισσότερα κτίρια έχουν καταρρεύσει πάνω στα ισόγεια. Πλέον αυτοί που ζούσαν στα ισόγεια, που χαιρετούσαμε και κουβεντιάζαμε, δεν υπάρχουν. Καταφέραμε και βγάλαμε μόνο τις καρέκλες τους. Ναι, είναι τεράστια φυσική καταστροφή, χρειάζεται μεγάλη βοήθεια, αλλά απέναντί μας έχουμε ένα κράτος το οποίο δεν δέχεται ούτε την ανάγκη για βοήθεια, ούτε την ευθύνη του. Ένα κράτος που δεν μπορεί να οργανωθεί και δεν μπορεί να βοηθήσει αποτελεσματικά, ενώ υπάρχουν συγκεκριμένες αλήψεις. Βέβαια, για αυτό το κράτος, το οποίο εμφανίστηκε τόσο επιλεκτικά αδύνατο, σπέξαν πάρα πολύ από εδώ από την Ελλάδα τις πρώτες μέρες να καθησυχάσουν και να μιλήσουν για τις διαφορές, να υποστηρίξουν ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε τόσο, ας πούμε, δυνατούς σεισμούς, οι κτίρια δεν είναι έτσι, οι εργολάβοι δεν είναι έτσι, οι μηχανισμοί ελέγχου δεν είναι έτσι. Θα τα δούμε και μετά αυτά. Θα μπορούσαμε να μιλάμε πάρα πολύ ώρα για τις διαφορές του αστικού κράτους και του τουρκικού σε διάφορα επίπεδα, όμως όσες διαφορές και αν εντοπίσουμε, αυτές δεν φτάνουν για να αλλάξει η ουσία του ζητήματος. Ότι δηλαδή και στην Ελλάδα και στην Τουρκία έχουμε να κάνουμε με κράτος και κυβερνήσεις του κεφαλαίου, όπου η προστασία της ανθρώπινης ζωής, η προστασία του λαού είναι κόστος.
Και να μην ξεχνάμε ότι και στην περίπτωση της Τουρκίας μιλάμε για ένα κράτος που είναι μέλος του γκρουπ των 20 μεγαλύτερων οικονομιών, καπιταλιστικών οικονομιών του κόσμου. Δεν είναι δηλαδή η Τουρκία κάποια τυχαία χώρα. Και δεν είναι και η περιοχή. Υπάρχει δηλαδή, εγώ το θυμάμαι, ότι υπάρχει μια αντίληψη και εδώ στην Ελλάδα κάπως ότι μετά την Κωνσταντινούπολη, μετά τη Σμύρνη, όσο μπαίνεις μέσα στην Τουρκία, χάνεις ας πούμε στα βάθη της Ανατολίας και η κατάσταση είναι τέτοια. Αλλά δεν είναι. Δεν ισχύει αυτό. Μιλάμε και εκεί πέρα για ανεπτυγμένες περιοχές. Το Ισκεντερούν, ας πούμε, άμα θυμάστε και τη φωτιά που είχε πιάσει το λιμάνι για μέρες, είναι βιομηχανικό κέντρο της περιοχής και διαμετακομιστικό κέντρο με μεγάλη σημασία για τη Μέση Ανατολή. Μιλάμε βέβαια και για μια Τουρκία η οποία διαθέτει τον δεύτερο μεγαλύτερο στρατό στο ΝΑΤΟ, που διατηρεί στρατεύματα σε Αλβανία, Αζερβαϊτζάν, Ιράκ, Κόσοβο, Λιβύη, Κύπρο, Κατάρ, Σομαλία και Συρία σε εκατοντάδες βάσεις. Όμως όλος αυτός ο τεράστιος στρατός δεν χρησιμοποιήθηκε για να σώσει ανθρώπους, όπως και τα άλλα. Οι τεράστιοι πόροι δηλαδή που διαθέτει το τουρκικό κράτος, ο πλούτος που παράγει ο λαός του και τα δισεκατομμύρια που πληρώνει σε φόρους αποτελούν μονάχα το καύσιμο της καπιταλιστικής ανάπτυξης κάτω από την οποία θάβονται κυριολεκτικά και μεταφορικά οι λαοί. Είναι η ίδια πολιτική που οδήγησε και εδώ στην Ελλάδα, στο έγκλημα στα Τέμπη, που αφήνει τον λαό να πνίγεται στις πλημμύρες, να καίγεται στις φωτιές, να παγώνει στα κρύα, να κινδυνεύει στα δεκάδες άλλα Τέμπη που κρύβονται στις υποδομές που χρησιμοποιούμε και στους χώρους της δουλειάς. Γι' αυτό επίσης είναι και ο ίδιος ο λόγος που και στην Τουρκία έλαβε σάρκα και ωστά το σύνθημα «Μόνο ο λαός σώζει τον λαό». Το κράτος χάθηκε, ο λαός επιβιώνει με την αλληλεγγύη, ήταν το εξώφυλλο της εφημερίδας του Κομμουνιστικού Κόμματος στην Τουρκία την επόμενη μέρα μετά τον σεισμό. Πράγμα που για να συμβεί, για να γίνει πραγματικότητα, μπήκανε μπροστά με καθοριστική, με πρωτοπόρα δράση οι κομμουνιστές, οργανώνοντας τη συγκέντρωση, τη μεταφορά, τη διανομή των ειδών πρώτης ανάγκης σε πρωτόγνωρες συνθήκες, στείνοντας κέντρα συντονισμού και αλληλεγγύης στην πρώτη γραμμή, σταθμούς πρώτων βοηθειών. Και μάλιστα και σε κάτι το οποίο είχε τρομερή σημασία, ειδικά για περιοχές όπως την Αντιόχεια κτλ., έφτασαν ακόμα στο σημείο να αποτελούν μέσα στην πρώτη γραμμή κυριολεκτικά το σημείο αναφοράς ακόμα και για το έργο των σωστικών συνεργείων. Γιατί όλη αυτή η δουλειά χρειάστηκε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια συντονισμού και οργάνωσης, το πώς θα φτάσουν εκεί πέρα, για παράδειγμα, καύσιμα, το πώς θα μεταφερθούν γεννήτριες και όλα αυτά. Και όπως είπα και πριν, κατάφερε έτσι το Κομμουνιστικό Κόμμα Τουρκίας να κατεβάλει μια τεράστια, μια υπεράνθρωπη προσπάθεια για να βοηθήσει το λαό της Τουρκίας να σταθεί στα πόδια του. Ένα παράδειγμα το οποίο, εντάξει, θα μπορούσε να είναι και η συζήτηση μιας ολόκληρης από μόνης της εκδήλωσης για το πώς λειτουργήσαν σε αυτές τις συνθήκες, πώς προετοιμάστηκαν και πώς κατάφεραν ό,τι κατάφεραν.